σπίτι σας. Για πείτε μου όμως, τι σας φέρει στον πλανήτη μας? Γιατί εγκαταλείψατε τον δικό σας πλανήτη? Αυτό που συμβαίνει στη γη δεν περιγράφεται με λόγια. Άνθρωποι πεθαίνουν κατά χιλιάδες από τη μόλυνση του αέρα και την τοξική βροχή. Τα φυτά έχουν χάσει το πράσινο χρώμα τους και ολόκληρα δάση καίγονται και εξαφανίζονται. Οι πάγκες στους πόλους έχουν λιώσει και η θάλασσα έχει σκεπάσει σχεδόν τα πάντα. Ολόκληρες πόλεις, νησιά, τεράστιες εκτάσεις ξηράς. Τα ζώα έχουν την ίδια κατάληξη με τους ανθρώπους. Εξαφανίζονται κατά χιλιάδες. Ο καιρός έχει τρελαθεί στη γη. Χαμός γίνεται. Πλημμύρες, τυφώνες, κάφρονες, έντονες χιονοθύελες. Τι να πει κανείς? Αυτά που περιγράφεται είναι απίστευτα. Τόσο μεγάλη καταστροφή. Πού οφείλεται? Ποιος είναι ο υπεύθυνος? Πολύ απλά, γελαστούλη μου. Υπεύθυνος για όλα αυτά είναι ο ανεύθυνος άνθρωπος. Εσείς οι αθώοι. Πώς μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο? Ακριβώς. Όλα ξεκίνησαν από τη στιγμή που οι άνθρωποι στη γη άρχισαν να μην σέβονται τη φύση. Να θέλουν και να παίρνουν όλο ένα και περισσότερο από αυτό που μπορούσε να τους προσφέρει. Είπες τη φράση να μην σέβονται τη φύση. Λες και η φύση είναι άνθρωπος και χρειάζεται σεβασμό. Όπως αποδείχτηκε στην πραγματικότητα, η φύση είναι ζωντανή όπως ο άνθρωπος. Αν το χτυπήσεις, θα πονέσει. Αν τον κόψεις, θα ματώσει. Αν του τρυπήσεις την καρδιά, θα πεθάνει. Εδώ πάντως τα πράγματα είναι διαφορετικά. Όλοι σέβονται τη φύση και τα πράγματα συμβιώνουν αρμονικά. Κάτι μου λέει βαθιά μέσα μου πως γι' αυτό το λόγο ήρθατε στον πλανήτη μας. Ο ερχομόνος στον πλανήτη Ελπίδα δεν έγινε μόνο για τη δική σας σωτηρία, αλλά και για τη δική μας. Και για τη δική σας σωτηρία. Γιατί το λες αυτό, γελαστούλη? Ακριβώς. Γι' αυτό το λόγο ήρθατε στον πλανήτη μας. Για να μας εμποδίσετε να κάνουμε και εμείς τα ίδια λάθη που κάνετε στο δικό σας. Μα πώς? Πολύ απλά. Η μεγαλύτερη βοήθεια για μας είναι η εμπειρία που αποκτήσατε από τα λάθη που κάνετε και καταστρέψατε τον πλανήτη σας. Η μοίρα το έφερε έτσι, να είμαστε εμείς εκείνοι που έσωσαν τους ανθρώπους της γης και ξαναενώθηκαν όμως τους σε ένα νέο πλανήτη. Τώρα πια το μέλλον των ανθρώπων της γης και των ανθρώπων της Ελπίδας είναι πλέον στα χέρια μας. Δίνω υπόσχεση ενώπιον σας από αυτό εδώ το υπέροχο μέρος, το παρκάκι των ονείρων μας, ότι θα κάνω τα πάντα για αυτό το νέο πλανήτη, τη νέα μας πατρίδα. Την ίδια υπόσχεση δίνω κι εγώ. Γι' αυτό θα καθιερώσουμε αυτή τη μέρα ως μέρος μεγάλης γιορτής και θα τη γιορτάζουμε κάθε χρόνο εδώ στο πιο όμορφο μέρος του πλανήτη, του σύμπαντος, στο παρκάκι των ονείρων μας. Εμπρός λοιπόν, παιδιά, ας τραγουδήσουμε. Πλανήτη κινδυνεύεις και σου το λέμε εμείς. Τα μάτια σου κι αν κλείσεις, το πρόβλημα δεν λύνεις. Μπροστά σου θα το βρεις, πολλά μπορείς να κάνεις και σου το λέμε εμείς. Τα μάτια σου να ανοίξεις, το πρόβλημα να λύσεις και έτσι να σωθείς.